Η Μαρινέλα που τραγούδισε τις χαρές και τις λύπες μας. Η Μαρινέλα που τραγούδισε την Ελλάδα όλη. Δεν θα μπορούσε να λείπει από τις μεγάλες μας αθλητικές στιγμές. Τα λόγια είναι περιττά απόψε. Φανατική του μπάσκετ, Σαλονικιά λάτρευε τον Άρη. Όταν οι δρόμοι άδειαζαν τις Πέμπτες, το ακρόαμα γέμιζε μετά τους αγώνες για τα επινίκια. Με τον Γκάλι, το Γιαννάκη, το Φιλίππου και τα άλλα παιδιά. Με τον Άρη μας πάντα μπροστά. Με ένα σώμα και μία καρδιά. Μια σπουδαία καλλιτέχνης, μια αληθινή κυρία, θα μείνει αξέχαστη. Εκεί και στη Γάνδη με καρδιοχτύπη. Δεν ξέρω πόσους τύπους έχει αυτή τη στιγμή, αλλά τρέμω. Πιστεύω ότι θα φτάσουμε στον τελικό και θα πάρουμε το κύπελο. Η φωνή και η παρουσία της σημάδεψαν γενιές, ενώ είχε συνδεθεί και με μεγάλες στιγμές της ομάδας μας, τραγουδώντας τις επιτυχίες που ένωσαν τον κόσμο του Άρη. Ένωνε την Ελλάδα όλη. Μια σπουδαία γυναίκα και ερμηνεύτρια που θα αφήσει για πάντα το αποτύπωμά της στο ελληνικό τραγούδι και την πολιτιστική κληρονομιά της χώρας μας. Η μοναδική της φωνή και τα υπέροχα τραγούδια της θα έχουν για πάντα στις καρδιές μας. Εκεί και στην τελετή λήξη των Ολυμπιακών Αγώνων της Αθήνας, στη μεγάλη μας στιγμή. Η μεγάλη της σκηνής, η κορυφαία της σκηνής. Η πανεθνική Μαρινέλα. Και ο αθλητισμός κλείνει το γόνι σε εκείνη που τα ερμήνευσε όλα. Που ερμήνευσε τη ζωή μας όλη.